Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Το ίσιο σκαρπέλο. Πάμε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να το ακονίσουμε. Αν δεν είναι ξηράφι, δεν θα δουλεύει. Λοιπόν, για να το κάνουμε αυτό, έχουμε φτιάξει αυτήν εδώ την κατασκευή που μπαίνει μέσα στη μέγενή μας. Δεν είναι απαραίτητη, αλλά βοηθάει. Θα χρειαστούμε ένα λαδάκονο, φτηνό, δύο όψεων, μία χοντρή και μία ψηλή. Λίγο λαδάκι για το λαδάκονο. Και στο τέλος, ένα κομμάτι ξύλο που με βενζινόκολλα έχουμε κολλήσει δέρμα. Και πάνω στο δέρμα βάζουμε πάστα γυαλίσματος. Ή ακόμα και κάποια σμυριταλιφή. Καμιά φορά όταν είναι καινούργιο το σκαρπέλο μπορεί να χρειαστεί λίγο ίσιωμα από πίσω. Οπότε το βάζουμε στην πέτρα και το ισιώνουμε. Αλλά αυτό δεν είναι τόσο απαραίτητο. Θα χρειαστούμε επίσης έναν οδηγό για να κρατάμε τη γωνία του σκαρπέλου σταθερή. Γιατί στην αρχή είναι πολύ δύσκολο να το κάνουμε με το χέρι. Υπάρχουν πολύ φθηνά πακέτα που έχουν και τον οδηγό και την πέτρα μαζί. Εγώ συνήθως το δουλεύω στις 35 μοίρες. Για πάμε να δούμε. Καλό είναι να γυρίζουμε και την πέτρα μας για να τη δουλεύουμε από όλες τις μεριές, να μην τρώγεται και κάνει βαθουλώματα μόνο από τη μία μεριά. Αν το ακονίσετε με το χέρι, μπορείτε με ένα μαρκαδόρο να το χρωματίσετε εδώ πέρα και μετά να τσεκάρετε ότι όντως το τρώει το υλικό, που σημαίνει ότι είστε στη γωνία, στη σωστή γωνία που θέλετε. Τώρα κάποια στιγμή από την πίσω μεριά αρχίζει και τον ήχη νιώθει ένα γρέζι. Αυτό λέγεται εθέρας. Μόλις αρχίσει και δημιουργείται το γρέζι, γυρνάμε την πέτρα και πάμε στην πιο ψηλή. Και μόλις το γρέζι δημιουργηθεί σε όλο το μήκος της κόψης, τότε θα το αφαιρέσουμε. Τώρα για να αφαιρέσουμε τον εθέρα, θα κάνουμε αυτή την κίνηση. 3-4 φορές και πρέπει να είμαστε εντάξει. Μέχρι να μην το νιώθουμε πια τον εθέρα. Αφού κάνουμε και αυτό, θα πάμε στο δέρμα για να το γυαλίσουμε. Και εδώ πάλι θα μας δημιουργήσει λίγο εθέρα, οπότε πάλι τον παίρνουμε από εδώ. Κάποια στιγμή θα αρχίσει εδώ να μαυρίζει. Σημαίνει ότι αφήνει μέταλλο. Ελάχιστο μεν, αλλά μέταλλο. Άμα ξυρίζει, είναι εντάξει. Ξηράφι. Εννοείται ότι αν έχετε κάποιο ακριβό τροχιστικό σύστημα, το ακονίζετε εδώ. Αλλά αυτό θα το δείξουμε άλλη φορά. Τώρα κάναμε την απλή μέθοδο και τη φθηνή. Πάμε να δούμε μερικές περιπτώσεις που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το σκαρπέλο. Μπορούμε να μαλακώσουμε τις γωνίες. Εδώ κόβουμε παράλληλα με τα νερά του ξύλου, όπως βλέπετε. Εδώ έχω μια καβίλια
που την έχω κόψει, αλλά θα μπορούσα να τη γυαλοχαρτάρω. Για να γλιτώσω όμως λίγο χρόνο γυαλίσματος, μπορώ να την καθαρίσω λίγο παραπάνω με το σκαρπέλο. Επειδή όμως είναι σόκορο, θα το πάω διαγώνια. Δεν θα κόψω έτσι, θα κόψω έτσι. Σιγά σιγά. Και την κόβω πρόσωπο. Μια άλλη περίπτωση είναι να ανοίξω φωλιά για μεντεσέ. Εδώ μπορώ να χρησιμοποιήσω και ματσολάκι. Για να έρθω μετά να βάλω το μεντεσέ μου. Το σκαρπέλο μπορώ επίσης να το χρησιμοποιήσω σε συνδυασμό με πιο σύγχρονα εργαλεία. Παραδείγματος χάρη, εδώ έχω ανοίξει ένα αυλάκι με το ρούτερ. Το ρούτερ όμως, επειδή έχει στρογγυλό κοπτικό, μου αφήνει στρογγύλεμα. Μπορώ λοιπόν εγώ να έρθω με το σκαρπελάκι μου και να το διορθώσω αυτό. Ειδικά αν έχω ένα μεγάλο ρούτερ με πολύ χοντρό κοπτικό, αυτό θα ήταν ακόμα πιο δραματικό. Και μπορεί να θέλω όντως να το κάνω γωνία και όχι στρογγυλό. Άλλη μια κλασική περίπτωση είναι να καθαρίζουμε τα υπολείμματα που αφήνουν τα άλλα εργαλεία, όπως το παγκοπρίωνο. Αυτό ήταν το σκαρπέλο. Εγώ χρησιμοποιώ ένα σκαρπέλο 22 χιλιοστά και κάνω τις περισσότερες μου δουλειές. Είναι μεν ένα παλιό εργαλείο που δεν χρησιμοποιείται πια τόσο συχνά, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο και καλό είναι να το έχετε στην εργαλειοθήκη σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.